Καλημέρα σε όλους. Σήμερα το G-Van ταξιδεύει στην Αχαΐα και πιο συγκεκριμένα στο Πλανητέρο. Το Πλανητέρο είναι ένα χωριό χτισμένο στις πλαγιές του Χελμού σε υψόμετρο περίπου 700 μέτρων κοντά στην Κλειτορία. Απέχει 25 χιλιόμετρα περίπου από τα Καλάβρητα. Το τοπίο είναι παραμυθένιο γιατί το χωριό είναι χτισμένο πάνω από τις πηγές του Αοράνιου ποταμού. Το Πλανητέρο είναι επίσης διάσημο για το πλατανόδασος που έχει. Στο δάσος αυτό θα συναντήσουμε πλατάνια υπεραιωνόβια που η περίμετρος του κορμού τους φτάνει και τα 4 μέτρα. Φτάνω στο Πλανητέρο. Το Πλανητέρο είναι πανέμορφο, ιδίως την άνοιξη ή το φθινόπωρο που έχουν πέσει τα φύλλα των πλατανιών. Μέσα στο πλατανόδασος υπάρχουν εστιατόρια και είναι πολύ ξακουστό για τα πεστροφία που έχει. Εκεί μπορείς να φας πέστροφες που μαγειρεύονται με παραδοσιακές συνταγές, οπότε πάμε να φάμε φαγητάκι. Επιβάλλεται νομίζω, εάν βρεθείτε στην περιοχή, να το δοκιμάσετε. Είναι ιδανικός προορισμός για πεζοπόρους, καθώς από την πλατεία του χωριού ξεκινούν σηματοδοτημένα μονοπάτια για τα κοντινά χωριά. Για το χωριό Ελατόφυτο, το οποίο είναι 1 ώρα περίπου η διαδρομή και είναι βατή. Από το Πλανητέρο επίσης μπορείτε να πάτε στο Μάζι, την σημερινή Καστριά. Αυτή η διαδρομή είναι περίπου 30 λεπτά. Πολλοί επιλέγουν μια κυκλική διαδρομή, Πλανητέρο, Ελατόφυτο, Κεφαλόβρυσσο και επιστρέφουν πάλι στο Πλανητέρο. Από εδώ επίσης ξεκινάει και το μονοπάτι Ε4, το ευρωπαϊκό μονοπάτι που οδηγεί προς Καλάβρητα. Πλατανόδασος. Ιδανική περίοδος για να το επισκεφτείς είναι φθινόπωρο, που θα είναι όλα τα φύλλα κίτρινα. Τώρα έχουν πέσει τα περισσότερα, αλλά είναι πανέμορφα.
Βγες εδώ. Δεν μπορώ να προχωρήσω άλλο. Εδώ στο πλανητάριο υπάρχουν ακόμα μήλοι και νεροτριβές που λειτουργούν. Το πλανητέρο είναι ένα αμφιθεατρικά χτισμένο χωριδάκι, πολύ μικρό, πολύ όμορφο. Ήρθε όμως η ώρα για την πέστροφα. Ήρθε και η πέστροφα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή ώρα. Ευχαριστώ. Φοβερή πέστροφα. Εγώ επέλεξα ψητή. Και το επιδόρπιο. Λαχταριστή χαριδόπιτα.
κάπου εδώ η σημερινή μας εξόρμηση φτάνει στο τέλος της. Φιλόξενο περιβάλλον, άψογη εξυπηρέτηση, πεντανόστιμο φαγητό. Σας έχω πληροφορίες στην περιγραφή. Εάν σας άρεσε το ταξίδι, μοιραστείτε το με την παρέα που θα θέλατε να έρθετε εδώ μαζί. Το πλανητέρο σας περιμένει. Σας ευχαριστώ που με ακολουθείτε. Εάν σας χαλάρωσε έστω και λίγο το κελάρισμα του νερού, κάντε ένα like στο βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε εγγραφή και το καμπανάκι για να ταξιδεύουμε παρέα σε κάθε γωνιά της Ελλάδας. Φιλιά πολλά, τα λέμε στο επόμενο.